Πάμε λοιπόν για μια υγιεινή τηγανιά. Ναι, καλά ακούσατε. Μια υγιεινή τηγανιά. Καρότο, λάχανο και άλλα πράγματα. Παίρνουμε καρότο, λάχανο και τα πετάμε στις κότες. Γιατί πρέπει να πάμε. Πού βρέθηκαν αυτά. Λοιπόν, τελικά θα κάνουμε χοιρινή τηγανιά, εντάξει. Αλλά προσέξτε, δεν θα τη βράσουμε, δεν θα κάνουμε μια βραστή, δεν θα το μαγειρέψουμε πολλή ώρα, δεν θα κάνουμε υγρή μαγειρική, θα κάνουμε ξεροτηγάνισμα. Άρα, τι πρέπει να προσέξουμε. Πρέπει να προσέξουμε ότι πρέπει να αγοράσουμε ένα κομμάτι από το ζώο, ωραία, το οποίο θα ήταν το ίδιο κομμάτι που θα βάζαμε σε μια σχάρα. Δηλαδή κάτι που θα το κάναμε, που δεν θα βάζαμε στη σχάρα, δεν θα το βάλουμε και στη τηγανιά μας. Γιατί πολύ απλά δεν θα το βράσουμε. Κομμάτια όπως από την πανσέτα, μπριζόλες κόντρα, κανονικές μπριζόλες, αυτά θέλουμε. Το κρέας, δεύτερο, πρέπει να είναι σιτεμένο, εν μέρη, παρόλο που είναι χοιρινό, 5-6 μέρες, να είναι ωραίο κρέας με λίπος. Και τρίτον, να το κόψουμε κατάλληλα. Εμείς θα το κόψουμε πολύ λεπτά, εντάξει, λεπτά για να μαγειρευτεί γρήγορα. Κοιτάξτε, ένα φοβερό κρέας, δεν το συζητάμε. Και όμως είναι υγιεινό μαγείρεμα. Γιατί δεν θα βάλουμε καθόλου λάδι στο τηγάνι μας. Τηγανιά χωρίς λάδι. Τι θα βάλουμε? Βλέπετε το λίπος. Θα βάλουμε αυτό το λίπος. Θα το διαχωρίσουμε πρώτα από την μπριζόλα και θα το βάλουμε να γίνει σαν λαρδί, δηλαδή να σιγοβράσει. Αυτό θα μπορούσαμε να το έχουμε κάνει και πιο μπροστά, δηλαδή να έχουμε έτοιμο λαρδί για να μην χάνουμε χρόνο. Όπως σας είπα, θα την καθαρίσουμε λίγο, το κρέας θα το καθαρίσουμε, γιατί δεν θέλουμε συνδετικούς ιστούς. Δηλαδή τώρα αυτό εδώ πέρα το πράγμα, ωραία, να το φροντίσω όσο μπορώ να το βγάλω. Βέβαια το λαδί δεν κάνει έτσι, γιατί εγώ ξέρω ότι θα πάρω μόνο το κρέας και τα άλλα θα τα πετάξω μετά. Δεν κάνω ακριβώς λαδί τώρα, θα χρησιμοποιήσω το λάδι γενικά. Βλέπετε αυτό εδώ πέρα, θα το βγάλω. Προσέξτε τώρα, θα τα βάλω σε αλεύρι. Θα ανακατευτούν όλα με αλεύρι. Δεν θέλω πάνω από 10 λεπτά. Ωραία, απονευρώσαμε λίγο το κρέας, το καθαρίσαμε λίγο και μέχρι 10 λεπτά. Λοιπόν, σιγά σιγά οι τσιγαρίδες είναι έτοιμες. Τι θέλουμε τώρα εδώ πέρα? Πάρα πολύ δυνατή φωτιά. Θα τις βγάλω, βλέπετε έχουμε αρκετό λάδι, άρα τις βγάζω. Κάνω το λαρδί μου ακόμη πιο δυνατό, περιμένω να σταθεί και θα ρίξω το κρέας. Σε αυτό το σημείο ρίχνουμε τις τσιγαρίδες μέσα. Και το τελευταίο, πολύ σημαντικό, επειδή είναι λίπος, θέλουμε ή ξύδι ή λεμόνι. Εγώ προτιμάω το ξύδι. Και το κάνουμε μέχρι να εξατμιστεί το ξύδι. Ωραία. Δεν βάζουμε τίποτα άλλο, ούτε λαχανικά, ούτε βλακίες. Και περιμένουμε τώρα να φύγει το πολύ ζουμί. Η τηγανιά είναι έτοιμη. Θα προσθέσω μόνο αλάτι, άμα χρειαστεί. Μ' αρέσει να βάζω και σάλτσα σόγια. Βλέπετε το χρώμα που έχει πάρει το κρέας μας. Είναι τρυφερό, συνδεμένο, έχει γίνει. Άρα σε αυτή τη φάση, στην τελευταία φάση, θα βάλω λίγο ρίγανη. Εντάξει, για να μην καεί, γι' αυτό δεν το βάζω από νωρίς, γιατί είναι δυνατή φωτιά. Και ελαφρώς θα βάλω, όπως είπα, και λίγη σόγια. Σόγια εννοώ σάλτσα σόγια, γι' αυτό είναι δική. Δεν είναι το σιγάρι αλκοολικό, πρέπει να προσθέσουμε. Και τώρα το λάδι, άμα θέλουμε δεν το παίρνουμε, εντάξει. Δεν την κουτάλα, παίρνουμε το κόλιανδρο που έχω βάλει, παίρνουμε τα άλλα πράγματα. Και το λάδι, το λίπος λάδι, συγγνώμη, άμα θέλουμε δεν το παίρνουμε. Άμα θέλουμε βέβαια είναι εξαιρετικά νόστιμο, αλλά κάποιοι μπορούν να πούνε ότι προσέχουν, ξέρω εγώ. Θα ρίξω ελάχιστο λαδάκι, όσο παίρνει από την κουτάλα. Και θα προσθέσω και λίγο ξύδι
πάλι ομό ελαφρώς λίγο. Λοιπόν, είμαστε εντάξει. Σε 10 λεπτά, ξαναλέω, δεν το βράζουμε, το τηγανίζουμε. Στο λίπωστο, γι' αυτό είναι και η διαίτηση.